Γιατί πρέπει πάντα εγώ να κάνω τη δουλειά σε σχέση μου? Σταμάτα! Αν νιώθεις ότι τραβάς όλο το βάρος μόνη σου, ίσως δεν τραβάς το βάρος στη σχέση σου, αλλά τραβάς το βάρος του φόβου σου. Πολλές γυναίκες αναλαμβάνουν σχεδόν το 90% της ευθύνης της σχέσης, επειδή πιστεύουν πως άμα δεν το κάνουν αυτές θα καταρρεύσουν όλα. Αλλά το θέμα είναι ότι αυτή η πεποίθηση όχι μόνο δεν σώζει τη σχέση σου, αλλά την πνίγει στη μονοπλευρότητα. Εσύ καταβάλεις τον κόπο, ακούς τα podcast, διαβάζεις τα βιβλία, πας στη θεραπεία, προτείνεις καινούργια πράγματα και λύσεις. Εκείνος μπορεί σε κάποιες φάσεις να σου λέει εντάξει, και μετά όμως δεν κάνει τίποτα από όλα αυτά. Μπορώ να κατανοήσω ότι όλο αυτό το συναίσθημα είναι λες και τρέχεις μόνοι σου σε ένα μαραθώνιο. Αλλά η ερώτηση είναι, είδες ποτέ εσύ και ο δικός σου ρυθμός άμα ταιριάζουνε? Γιατί αυτό δεν είναι θέμα τεμπελιάς από την πλευρά του συντρόφου σου, είναι θέμα ελέγχου από τη δικιά μας. Και αυτός ο έλεγχος το έχουμε ντύσει με τη λέξη αγάπη, αλλά πραγματικά έχει από πίσω έλεγχο και φόβο. Και γι' αυτό το λόγο κάνει μια ερώτηση στον εαυτό σου. Το κάνεις επειδή είναι όντως το σωστό ή φοβάσαι τι θα γίνει άμα σταματήσεις να το κάνεις? Δώσε του το χώρο του να κάνει το λάθος του, ας τον να μάθει, ας τον να το εξασκήσει. Γιατί αυτή η μονοπλευρότητα δεν είναι αφοσίωση, είναι η δικιά σου εξαφάνιση στη σχέση σου.